Δεν θέλω να τον γαμώσω εγώ. Αν θα τριψεί τη βάρκα. Ω, Πορκομάρης, η Ζαργάνα τρίξε. Ωρε μαλάκα, γαμάτο, Λοιπόν, κάνα και λίγο, για να πεις, να αρχίσω τις φωτογραφίες. Κάτσε να το παίρνω και λίγο. Ρίξου μια σε κεφάλι με το... Κάτσε λίγο. Τη Ζαργάνα προσφύγει. Κάτσε λίγο δίπλα για να ρίξουμε το ύψο. Θα πιώσουμε κι άλλο, κάτσε να πιώσουμε άλλο να πούμε αυτό εδώ. Κάτσε λίγο έτσι. Όλοι τα είδαν μαλάκα. Ζαργάνα ήταν μαλάκα που κοιτούσαν. Έλα τούτα. Κοίτα. Και λίγο μένα. Ωραία, λύσα. Λύσαξε. Α, έχει πάρει κι άλλο. Έχει πάρει κι ένα δάχτυλο. Τα χρώματα που έχει το γαμμένο, Α, έχει πάρει και τα δύο μέσα. Αυτό. Το ένα το πατάτο. Για αυτό ξέρει. Τράβω το μία. Πιο πάνω στο κεφάλι είναι το πόδι μου, μαλάκα. Πάμε, τα έκανε ποτάνο άλλο. Γαμώτος. Έτσι. Online, όλα. Παίρνω και τον Κωστή τώρα για να φαίνεται το μέγεθος. Μανούλα. Όχι μέσα. Για αυτό κάνει. Δεν ξέρω. Γελιερό. Κάνει ένα άκρη. Πάει! Το στο κόλλο. Όχι και έγινε. Στο κεφάλι πάνω. Ρίξε το τέτοιο τώρα να μάθει την νερό ρε. Ωραία, δεν θα κάνει κανένα. Κοίτα τώρα. Πάλι από μαλάκα. Είναι τόσο μεγάλο που δεν χωράει μέσα. Λοιπόν, Κάνα και σου. έλα, τι πατάω διακοπή. Περίμενε, όχι, ναι, πάντα διακοπή.